Η Chaser. Το προφανέστατο, Ναι, ναι. το οποίο ξεκίνησε το 2004 από το τελευταίο επεισόδιο από τη σειρά Friends, που το μέσο κόστος διαφήμισης κόστιζε με τη χρηματιστηριακή αγορά τότε 1 εκατομμύριο. Ήτανε trendsetter τα φιλαράκια. Το τελευταίο επεισόδιο πάντα λέμε, που ήταν το κλείσιμο της δεκαετίας. Πόσα ξέρει, πόσα ξέρει. Το είχα γράψει στο διδακτορικό μου, εντάξει. Αλήθεια. Κατεβαίνει. Ναι. Μα την περίμενα έτσι κι αλλιώς. Ωραίο. Είναι ωραίο αυτό. Ναι, μια χαρά είναι. Να σου πω κάτι. Επειδή αγαπιόμαστε γενικά όλοι εμείς εδώ, θέλω να πηγαίνουμε τσούκου, δεν πειράζει. Αλλά τι αγαπιόμαστε, εγώ μέχρι γάμο μπορώ να τη συντάξω. Τάτα! Όχι! Προλάβει άλλο. Πρόλαβε, αλλά να σου πω. Drummer βέβαια, αλλά εντάξει. Ναι. Του χώρου, εντάξει. Πάμε. Τι έχει απαντήσει Chaser? Όχι το κορίτσι. Εντάξει, εγώ δεν θα σχολιάσω τώρα, δεν θέλω. Παιδιά, ήταν ωραίο το ταξίδι. Ήτανε. Δεν είναι? Ήτανε πολύ, αλλά σύντομο. Να, κατάλαβα. Κοίταξε τώρα τι πάθαμε. Κοίταξε μας πώς Αγαπηθήκαμε εμείς τώρα, κατάλαβες τι έγινε. Τώρα εμείς άκου τώρα εδώ. Για μένα ήταν πάρα πολύ σημαντικό που ήρθες εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε εκτίμησα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Είσαι εξαιρετικός άνθρωπος και από αυτά που έχω ακούσει και καταλαβαίνω και αντιλαμβάνομαι, είναι, το μυαλό αυτό κάνει ωραία ταξίδια. Ευχαριστώ και εγώ σε εκτιμώ ιδιαιτέρως, γιατί έχω παρακολουθήσει την πορεία σου και πραγματικά το αξίζεις εδώ που είσαι. Ευχαριστώ. Εγώ δεν είχα είδωλα, είχα πρότυπα. Είστε ένα από αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Χάρη. Ευχαριστώ πάρα πολύ.